Είχαμε ζωντανά, μόσχα ζωντανά, βόηδα, γαϊδούρια, σπέρναμε, ρίζαμε. Αυτά έκαναμε. Από τότε έχετε μείνει εδώ? Ναι, εδώ. Μένετε και καλοκαίρι και χειμώνα? Όχι, το χειμώνα πάμε στο Άστρος τώρα, λίγα χρόνια. Πρώτα καθόμαστε εδώ όλα τα χρόνια. Αλλά είχε πολύ κίνηση στο χωριό, είχε 4 νερόμυλους και μια υδροτριβή και ερχόταν ο κόσμος από τα γύρω χωριά και αλέθανε και φτιάνανε και τα ρούχα, τις φλοκάτες και τέτοια. Τα πλένανε. Όχι, τα πλένανε, αλλά τα κάνανε. Μας το έδειξε ο κύριος Χρήστος. Κοδέρας Βασίλης. Κάτοικος Πλατάνου. Και το χειμώνα και το καλοκαίρι? Όλο τον χρόνο. Α, είστε μόνιμος κάτω? Εδώ στην Ερμιά. Α, από τους λίγους. Ναι, από τους λίγους, ναι. Και τι κάνετε? Αγρότης. Κάστανα? Ναι, τα πάντα. Ελιές. Εγώ λέγομαι Κοψάς Ιωάννης. Ναι. Εδώ το χωριό παράγει κάστανα, καρύδια, σίκα, τι άλλο, κεράσα, προϊόντα, λίγα προϊόντα και καλά. Κατά τα άλλα, κόσμο έχουμε, νερά έχουμε, τι άλλο να πω. Για τη Μεγάλη Πανηγύρη. Της Παναγίας του 15 Αύγουστο πάλι γιορτάζει πέρα Παναγία, στους απάνω. Και η γιορτή, έχετε γιορτή των κερασιών ή σίκων? Ναι, κάνουμε γιορτή των κερασιών το Μάη μήνα, το Μάη. 20 Μάη περίπου 25, γιορτή κερασιών. Και τώρα κάνει τη γιορτή του Καστανιών. Του Καστανιών που ήταν εδώ πριν λίγες μέρες. Ναι. Παλιά δεν τα κάνουν αυτά, τώρα έχουν κάτι λίγα χρόνια που είχαν οι γιορτές. Παλιά ποινημένο. Τώρα αν είναι κανένα 15 χρόνια, θα είναι 20 χρόνια, που βγήκε ο Ράξης ένας άλλος πρώτος πριν από μένα, ήρθε από την Αθήνα και το μετάφερε αυτός από την Αθήνα και θα είναι 20 χρόνια που τώρα οι γιορτές γίνονται. Και πράγματι ότι έχετε πολύ κόσμος εδώ για τα γιορτές, τώρα θα γίνει στην Καστάνιτσα πάνω, το Σαββατοκύριακο. Έχει πανηγύρι στην Καστάνιτσα. Και μου είπαν έχει και μια γιορτή, η γιορτή των ερωτευμένων. Α, ναι. Το φεγγαριό, το φεγγαριό. Των ερωτών και των ερωτευμένων. Και πότε είναι αυτό? Γινόταν τώρα το Σεπτέμβριο, γινόταν, αλλά τώρα δεν το κάνουν τώρα. Παλιά το έκανε ένας πρόεδρος. Παλιά το έκανε ο πρόεδρος. Ο λόγος πρόεδρος. Να μιλάς πιο πολύ, όχι. Καλά, εγώ μιλάω όσο θες, αφού με είδες. Δεν κολλάω.
Νεομηγέννη Συντονίου. Έχουμε εδώ τον Ξενώνα μαζί με τους γονείς οικογενειακά. Ήταν και η αδερφή μου μαζί, αλλά προτίμησε να μένει Αθήνα γιατί μεγαλώσαμε Αθήνα. Η μητέρα μου έχει καταγωγή από εδώ, από τον Πλάτανο Κοινουρίες που βρίσκεστε τώρα. Ο πατέρας μου από την Καστάνη στο διπλανό χωριό. Ερχόμασταν πάντα Σαββατοκύριακα, οπότε ήξερα λίγο το χωριό και καλοκαίρια. Έμενα, δεν ήταν τόσο απότομη η αλλαγή το να μένω μόνιμα. Γιατί τώρα με αυτή τη δουλειά ως ξενώνας ή ταβέρνα είναι συνεχόμενα. Μένω μόνιμα. Και χειμώνα και καλοκαίρι. Ναι, ναι. Είμαι κομπλέ. Είμαι 30 πια χρονών. Έχω έρθει από το 21 μόνιμα. Α, έχεις 9 χρόνια. Ναι, κλείνω τα 10 τώρα το 2009. Που είμαι τελείως όλο τον καιρό. Θα φύγω έτσι για ένα Σαββατοκύριακο ή μία εβδομάδα. Δεν θα φύγω όπως παλιά, ένα μήνα, 2. Κάνω το ανάποδο από αυτό που έκανα όταν ήμουν Αθήνα. Ερχόμουν για 2 μέρες εδώ, πήγαινα πάλι Αθήνα. Τα τελευταία 9 χρόνια δηλαδή πας μόνο διακοπές. Ναι, ακριβώς. Το έχω κάνει ανάποδα. Γιατί όλοι κάνουν από την Αθήνα να κάνουν διακοπές στην επαρχία. Και ποιος ήταν ο λόγος για τον οποίο... Κοίτα, που ήρθα εδώ. Επειδή θέλαν οι γονείς να φτιάξουν αυτό εδώ, οπότε χρειάζονταν και χέρια. Έπρεπε κάποιος να τους βοηθάει. Και μετά μ' άρεσε και εμένα. Γιατί σου είπα, η αδερφή μου ήρθε, όπου μαζί σαν οικογένεια, προτίμησε να μένει Αθήνα. Μπορούσα και εγώ να κάνω αυτό. Αλλά είπα ότι είναι πολύ ωραία. Και βρίσκω. Ναι, ναι, για να μπορώ να μείνω μόνιμα. Μπορεί να ερχόμουν ξανά, γιατί πάντα θα είχα αυτή την επαφή, δεν θα την έχανα, όπως και στο άλλο μου χωριό. Απλώς δεν ξέρω αν θα έμενα τόσο καιρό. Γιατί τώρα μένω όλο το χρόνο. Μπορεί να ερχόμουν για ένα μήνα, 2. Αλλά είναι πολύ ενδιαφέρον γιατί έχει πολύ πεζοπορία που μου αρέσει, είμαι τη φύση. Κάνω και εγώ αγροτικά προϊόντα γιατί έχει πολύ νερό, οπότε μπορώ να φυτέψω πράγματα. Βγαίνουν όλα. Ναι, δεν κάνω πολύ πράγμα για παραγωγή για να πουλάω, το κάνω για μένα. Θα μπορούσα να δηλωθώ και αγρότη. Αλλά εντάξει, θέλει χρόνο να αφοσιώνεσαι σε κάτι. Γιατί αν παρατήσω αυτό εδώ, μετά θα έχω και εδώ αυτό που πρέπει. Πρέπει να είσαι συνεχώς. Πώς θα μπορούσε να περιγράψεις την καθημερινότητά σου στο χωριό? Κοίτα, όταν... μια μέρα, ας πούμε. Ναι, ανάλογα ποια περίοδο λες. Γιατί το καλοκαίρι πάντα έχει συνεχόμενα κόσμο από τους ντόπιους. Οπότε είμαι το περισσότερο καιρό εδώ πέρα και δεν κλείνω εύκολα, γιατί θέλω να με βρίσκουν ανοιχτά. Τώρα το χειμώνα που είναι πιο πολύ Σαββατοκύριακο και την εβδομάδα δεν έχω τόσο κόσμο, μπορώ να φύγω τη μισή μέρα, να κάνω αυτά τα αγροτικά που σου λέω, να κάνω πεζοπορία. Οπότε είναι τελείως διαφορετικός ο αριθμός μου. Αλλά Σαββατοκύριακο πάλι θα είμαι πάντα εδώ. Δεν θα φύγω, ας πούμε, ποτέ Σαββατοκύριακο. Ενώ το καλοκαίρι μπορώ να φύγω και ένα Σαββατοκύριακο και σε έχω κόσμο. Είναι πιο διαφορετικά. Βρίσκουμε πάντα ανθρώπους να μας βοηθήσουν. Τώρα δεν είναι και πολλοί που μένουν εδώ για να πεις ότι άλλοι να με βοηθήσεις. Τυχαίνει μόνο σε γιορτές. Αλλά είναι πολύ ωραία. Γιατί έχω αυτό το να φύγω Δευτέρα και να γυρίσω Παρασκευή. Δεν με πειράζει. Ναι. Είναι εποχιακό στην ουσία. Ναι, παρόλο που τώρα μας μάθανε και καλοκαίρι, μας ξέραμε μόνο χειμώνα. Γιατί πεζοπορούσαν εδώ όλοι Σαββατοκύριακα. Και από εκεί εμείς κρατηθήκαμε, γιατί υπήρχε κρίση. Θα μπορούσαμε να μην πιάσουμε, να κρατηθούμε σαν επιχείρηση. Άρα οι επισκέπτες έρχονται τουρίστες. για πεζοπορία. Ναι, έρχονται πούλμαν, όπου κάνουν πεζοπορία του ποτάμι. Μπράβο κορίτσα. Να μας δούνε και στα χωριά πως παίρνουμε το ψωμί. Κορίτσα. Καλέ, η γιαγιά είναι 90 χρονών. Να τα καταστήσει. Η γιαγιά να παίρνετε, όχι εμένα. Και κοίτα εδώ, και ζαλώνεται. Ξέρεις τι επιζαλώνεται? Εδώ. Περίμενε. Πάει στα πρεβόλια και έχει μια σακούλα και δένει ξύλα ή οτιδήποτε
Και το ζαλώνετε εδώ. Δεν έχετε δει με την τριχιά το βαίνει εδώ και το ζαλώνετε. Και τώρα τα κορίτσια, εσείς δεν ζαλώσετε τίποτα.